Η Κατερίνα είναι 15 χρονών και πήγε άσχημα αυτό το τρίμηνο στο σχολείο. Χρειάζεται βοήθεια. Ο Θωμάς είναι 23 χρονών θεατρόφιλος και αποφάσισε να ασχοληθεί με τη σκηνοθεσία. Χρειάζεται βοήθεια. Η Μαρία είναι 35 χρονών, άνεργη μητέρα και θέλει να μάθει κοπτική ραπτική. Χρειάζεται βοήθεια. Η Χριστίνα είναι 68 χρονών και θέλει να μιλήσει μέσω Skype με το γιο της στη Νότια Αφρική, αλλά δεν μπορεί να καταφέρει τη σύνδεση. Χρειάζεται βοήθεια. Πώς θα σας φαινόταν λοιπόν η ιδέα να δίναμε όλοι μόνο 1 ώρα το μήνα από το χρόνο μας για κάτι που γνωρίζουμε καλά εμείς και το έχει κάποιος άλλος ανάγκη? Διδάξτε αυτό που ξέρετε σε αυτόν που το χρειάζεται. Ας το κάνουμε πράξη. Μπες στη δράση δωρεάν μαθήματα από το βρεσδάσκαλο.gr και δήλωσε συμμετοχή.